3 τώρα. Hi YouTube, εδώ Friends. Θέλαμε να σας ρωτήσουμε αν μπορούσατε να μας ενεργοποιήσετε τα σχόλια, γιατί θέλουμε να μάθουμε τις απόψεις. Θέλουμε να μάθουμε τις απόψεις των παιδιών, των ενηλίκων που βλέπουν το βίντεο. Πάνω από όλο αυτό. Ενήλικες Ναι. Και παρόλο που είμαστε παιδιά, θέλουμε να μαθαίνουμε τι λέει ο κόσμος για μας, τι λένε για τα βίντεο, αν τους αρέσουν ή όχι. Δεν είναι μόνο για παιδιά αυτό το βίντεο, δεν είναι παιδικό το βίντεο, είναι και για ενήλικες. Το κανάλι μας όμως, και το κανάλι μας τώρα όμως, το αλλάξαμε το όνομα. Το ονομάσαμε Friends and Guest. Friends Και guest αυτοί οι άλλοι. Αυτό πάνω απ' όλα. Γεια!